Λίγες ώρες πριν από το νέο ξεκλείδωμα και στα σημεία ελέγχου γινόταν το αδιαχώρητο. Πολίτες σχημάτισαν ουρές από το πρωί έξω από τα σημεία ελέγχου σε όλες τις επαρχίες, αναμένοντας για εξέταση, καθώς από αύριο επιστρέφουν εργαζόμενοι σε επιχειρήσεις και μαθητές στα σχολεία. Αναμένουμε στη σειρά. Να δούμε την ταλαιπωρία του κόσμου. Από το πρωί που ήταν έτσι τόσο πολύ ώρα, πρέπει να βάλουν παραπάνω υπάλληλος, να μην περιμένουν πολύ ο κόσμος, για την κρίμα από τη ζέστη. Είμαστε προετοιμασμένοι, από έτσι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να κάνουμε. Αλλά όπως βλέπω, έναν μισάρο θα τελειώσουμε. Οι τεράστιες ουρές κινητοποίησαν άμεσα το Υπουργείο Υγείας, το οποίο το μεσημέρι ανακοίνωσε την παράταση του ωραρίου λειτουργίας τους μέχρι τις 7:30, ώστε να προλάβουν να εξεταστούν οι πολίτες. Θα πάμε δουλειά Δευτέρα, αν είναι να μας χωρί. Ήρθαμε για να πάμε αύριο δουλειά. Έφερα και την εγγονή για να κάνουμε πάλι σχολείο αύριο. Μην τα σχολεία αύριο. Ήρθα να κάνω το χθες. Να πάμε στη δουλειά, οπότε πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Έχει πάρα πολλούς. Από ό,τι φαίνεται, νομίζω παντού γενικά που σηκώσουν. Να πάμε σχολείων και επειδή θέλουν το rapid test. Οι πολίτες έσπευσαν να εξασφαλίσουν το δικό τους εισιτήριο των 324 ώρων για εστίαση, γυμναστήρια, εμπορικά κέντρα και άλλους χώρους. Ακόμα και αν έχεις το κορώνα πας, αν πέρασε το κορονοϊό, θέλεις να είσαι ασφαλής, όπως να είσαι ασφαλής και γύρω σου, να είναι ασφαλής γύρω σου. Εντάξει, περνάς μια ταλαιπωρία γιατί είσαι μέσα στον ήλιο τόσες ώρες. Αλλά τι να κάνουμε, θέλουμε να βγούμε κιόλας μετά τη Δευτέρα που μας ανοίγουν. Υποχρεωτικά για να μπορέσουμε να επανέλθουμε στην καθημερινότητα, πρέπει να έχουμε το rapid test. Είναι για σκοπούς εργασίας που άλλωστε χρειάζεται. Έχω τον πρώτο εμβολιασμό που λογικά μου επιτρέπει να πάω όπου θέλω. Θα ακολουθήσει και ο δεύτερος σε λίγες μέρες. Για πρώτο βαθμό νομίζω όλοι το κάνουμε λόγω της υγείας του καθενός, για την ασφάλεια όλων μας, πρώτον του εαυτού μας και δεύτερο για τους υπόλοιπους. Και δεύτερον, οι επαγγελματικούς λόγους, πρέπει όλοι να το κάνουμε γιατί αυτές είναι οι καταστάσεις, μέχρι ο καθένας στον προσωπικό τομέα να αποφασίσει να εμβολιαστεί ή όχι. Σημεία δειγματοληψίας λειτουργήσαν και σήμερα σε σχολικές μονάδες, όπου πέραν των μαθητών και των προσωπικών των σχολείων μπορούσαν να εξυπηρετηθούν και εργαζόμενοι.